Βρισκόμαστε στη Βερκίνα. Είναι μεσημέρι Παρασκευής σήμερα 10 του Μάη και έχουμε τη μεγάλη χαρά να φιλοξενούμε μαζί μας τον δάσκαλο τον Νίκο τον Κόγκο, ο οποίος ήταν παρόν στην ανακάλυψη του τάφου του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Μας έκανε φοβερή ξενάγηση εδώ, Φιλίππου. Του Φιλίππου. Με τη, για τον Αλέξανδρο μιλούσαμε και τον Αλέξανδρο έχω στο μυαλό μου τόση ώρα. Ήταν παρόν στην ανακάλυψη του τάφου του Φιλίππου μαζί με τον Μανώλη Ανδρόνικο. Αλλά ας αφήσουμε τον ίδιο να μας πει. Νίκο, πού ακριβώς βρισκόμαστε εδώ, το σημείο στο οποίο βρισκόμαστε, τι ήταν στο παρελθόν στην Βερκίνα. Ας ξεκινήσουμε από εκεί. Πίσω μας απλώνεται η πόλη των Εγώ. Και στο βάθος, στο βορρά, είναι το νεκροταφείο της πόλης. Επίσης, είναι ο κάμπος της Θεσσαλονίκης. Μακριά φαίνεται στο βάθος η Αλεξάνδρεια, τα Γιαννιτσά, η Έδεσα, η Νάουσα και η Βέρεια. Ένα στρατηγικό σημείο που εξηγεί γιατί οι Μακεδόνες χτίσαν την πρώτη τους πρωτεύουσα της Αιγαίας σε αυτόν εδώ τον τόπο. Να το πάμε λίγο ιστορικά. Να ξεκινήσουμε την ιστορία, το πώς δημιουργήθηκε το αστέρι της Βερκίνας. Το αστέρι της Βερκίνας, το οποίο είναι ένα σύμβολο που χρησιμοποίησαν οι Μακεδόνες πάρα πολύ, η ιστορία του έχει ως εξής, έτσι πως το λέει η παράδοση, ότι τα τρία αδέλφια από το Άργος της Πελοποννήσου ξεκίνησαν και ήρθαν σε ένα θείο τους κάπου κοντά στην Καστοριά, ο Αέροπος, ο Χαβάνης και ο Περφίκας. Υπηρέτησαν το θείο τους. Κάποια στιγμή η γυναίκα του βασιλιά παρατήρησε ότι το ψωμί του Περδίκα φούσκωνε περισσότερο από τα άλλα τα ψωμιά και είπε στον άντρα της αυτό το κακό σημάδι ότι πρέπει να τα διώξει τα αδέλφια. Πράγματι ο άντρας, επηρεασμένος από τη γυναίκα, αποφάσισε τα τρία αδέλφια να τα διώξει. Τους οδήγησε σε ένα άδειο δωμάτιο και τους είπε να πάρουν από εκεί ό,τι υπάρχει μες στο δωμάτιο που δεν υπήρχε τίποτα. Τότε ο πιο έξυπνος από όλους, ο Περδίκας, θέλησε να πάρει και για τα αδέλφια του και έσκυψε και πήρε ένα κομμάτι ήλιου που έπεφτε μέσα στο δωμάτιο και έφυγε. Αυτό το θεώρησε επίσης κακοϊονό η γυναίκα του και είπε στον άντρα της να ακολουθήσει τα παιδιά και να τα σκοτώσει, γιατί ο ήλιος είναι η δύναμη. Δεν πρόλαβε βέβαια ο άντρας, γιατί τα νερά του Αλιάκμονα φούσκωσαν και τα παιδιά πέρασαν ανενόχλητα και κατόπιν τα νερά φούσκωσαν και δεν άφησαν τους στρατιώτες. Αυτός κατόπιν ο Περδίκας ήταν ο δημιουργός του Μακεδονικού κράτους και πραγματικά κατέλαβε και τις περιοχές όπου ζούσε και ο θείος του, και έτσι ο Ιωνός επαληθεύτηκε κατά κάποιο τρόπο. Από τότε ο ήλιος, γιατί ήλιος είναι, ήταν το έμβλημα των Μακεδόνων βασιλιάδων, που σημαίνει την δύναμη, την εξουσία. Μεταφερθήκαμε σε άλλον χώρο. Νίκο, πού βρισκόμαστε τώρα? Βρισκόμαστε έξω από το Μουσείο των Βασιλικών Τάφων των Εγών. Στα παλιά χρόνια, οι κάτοικοι εδώ της Βερκίνας τη λέγαμε Μεγάλη Τούμπα. Ήταν ένας λόφος μέσα στο χωριό, που δεν ξέραμε εμείς, οι κάτοικοι του χωριού, ποια ήταν η σημασία του. Δίπλα ήταν το γήπεδο του χωριού, που έπαιζαν ποδόσφαιρο τα παιδιά. Αλλά μετά το 1977 μάθαμε κι εμείς μέσα από τον καθηγητή Ανδρόνικο τι είναι και τι κρύβει αυτός ο λόφος. Το 1976 ξεκίνησε εδώ η ανασκαφή από τον καθηγητή Μανώλη Ανδρόνικο. Παιδιά εμείς τότε, φοιτητές, σπουδαστές, τα καλοκαίρια δουλεύαμε για ένα μεροκάματο εδώ σε αυτή την ανασκαφή. Ήμασταν πολύ τυχεροί που είδαμε από κοντά όλα αυτά τα ευρήματα, που είδαμε τη χαρά, την αγωνία, το πάθος των αρχαιολόγων και συγκεκριμένα και του Μανώλη Ανδρόνικου περισσότερο, και την μεγάλη ανακάλυψη, την οποία ως τις τελευταίες στιγμές την είχε κρατήσει κρυφή από τον πολύ τον κόσμο. Για ποιο λόγο? Ίσως γιατί το εύρημα ήταν πολύ μεγάλο, και ίσως ήθελε σκέψη και από τον ίδιο για να κάνει μια τόσο σημαντική ανακοίνωση. Όλα ξεκίνησαν το Σεπτέμβριο του 1977, που βρήκε κάποια σημαντικά στοιχεία από την νότια πλευρά της τούμπας ο καθηγητής Μανώλης Ανδρόνικος, ενώ μέχρι τότε η ανασκαφή δεν είχε αποδώσει καρπούς, όπως θα λέγαμε. Και το Νοέμβριο του 1977 μπήκε μέσα στον τάφο του Φιλίππου και διαπίστωσε ότι ο τάφος ήταν ασύλλητος. Και μετά από λίγες μέρες ακούσαμε κι εμείς και διαβάσαμε στις εφημερίδες ότι ο τάφος ανήκει στον βασιλιά Φίλιππο τον Δεύτερο, τον πατέρα του Μεγάλου Αλεξάνδρου.
Ήταν μια πολύ σημαντική ανακοίνωση από τον Αντρόνικο και μας έκανε βέβαια όλους περήφανους. Πώς βιώσατε εσείς την ανασκαφή εκείνη, αφού ήσασταν από κοντά, ήσασταν δίπλα στον Μανώλη τον Αντρόνικο και φυσικά ήσασταν αυτόπτες μάρτυρες της μεγάλης αυτής ανασκαφής? Εμείς περιττώ να σας πω ότι ήμασταν πολύ περήφανοι. Βέβαια, εκείνη την εποχή δεν το νιώθαμε τόσο πολύ. Εκ των υστέρων καταλάβαμε το πόσο σημαντική ήταν η συμμετοχή μας σε αυτή την ανασκαφή. Εμείς τότε, όλα παιδιά του χωριού, δουλέψαμε στην ανασκαφή. Θα έλεγα ότι διασκεδάζαμε κιόλας και θα έλεγα ότι μας κινούσε και το ενδιαφέρον. Μερικοί από εμάς θέλαμε να γίνουμε και αρχαιολόγοι. Και είχαμε την τύχη πραγματικά να γνωρίσουμε από κοντά αυτόν τον σπουδαίο άνθρωπο, ο οποίος ήταν ένας άνθρωπος επιστήμονας με όλη τη σημασία της λέξεως. Δεν έμενε μόνο στο αρχαιολογικό αντικείμενο. Εξέταζε και όλες τις άλλες τις παραμέτρους στη δουλειά του. Και γι' αυτό έκανε και την τόσο σημαντική ανακοίνωση μέσα σε χρονικό διάστημα λίγων ημερών. Για ποιο λόγο υποστήριζε ο Μανώλης ο Ανδρόνικος ότι δεν ήταν τόσο σημαντικό κομμάτι ο χρυσός ο οποίος βρέθηκε στους τάφους, αλλά κάτι άλλο? Αυτός πάντοτε τόνιζε και μας έλεγε όταν, και όταν δουλεύαμε και μετά στα διαλύματα, έλεγε και στους φοιτητές, ακούγαμε και εμείς νεαροί που καθόμασταν δίπλα του, έλεγε ότι πολύ μεγάλη αξία για μας τους Έλληνες έχει όχι τόσο το χρυσάκι που βρίσκουμε εδώ, αλλά οι επιτύμβιες στήλες που είναι γραμμένες τον 4ο και 5ο αιώνα στα ελληνικά. Αυτό αποδεικνύει ότι εδώ οι Μακεδόνες και μιλούσαν ελληνικά και γράφανε ελληνικά. Αυτή είναι η μεγαλύτερη απόδειξη της ελληνικότητας της Μακεδονίας, τόνιζε συνέχεια ο Ανδρόνη. Χρυσό θα είχαν και άλλοι τάφοι, αλλά κάτι αντίστοιχο δεν θα μπορούσε να έρθει ως θησαυρός. Νίκο, ο Μανώλης ο Ανδρόνικος πώς βρέθηκε στην Περγίνα όμως? Όλα ξεκίνησαν από το 1855 νομίζω, κάπου εκεί κοντά, όταν ένας Γάλλος αρχαιολόγος, ο Εζέ, ήρθε στη Θεσσαλονίκη και αφού φιλοδόρησε τον Τούρκο Πασά, θέλησε να κάνει μία περιήγηση στις αρχαιολογικές περιοχές της Βορείου Ελλάδος. Του συνέστησε να πάει στην περιοχή του Γιδά, τη σημερινή Αλεξάνδρεια. Πράγματι έφτασε εκεί και ρώτησε έναν ιερέα αν υπάρχει κάτι το σημαντικό εδώ στην περιοχή, και εκείνος του είπε να πάει στην περιοχή των Παλατιτσίων. Τότε τα παλατίτσια υπήρχαν εδώ πέρα σαν παλατίτσια. Η Βεργίνα ήταν δύο μικροί συνοικισμοί, οι Μπάρμπες και οι Κούτλες, τότε εκείνη την εποχή, γύρω στο 1855. Και πράγματι ο Εζέ ήρθε στην περιοχή, εντυπωσιάστηκε πάρα πολύ από το ανάκτορο, το οποίο ήταν σε πολύ καλύτερη κατάσταση από ό,τι είναι σήμερα. Και μάλιστα είχε γράψει ότι ο τόπος είναι πολύ σημαντικό, σημαντικότερος ακόμα και από τα ερείπια της Πομπίας. Πράγματι έμεινε εδώ για ένα μεγάλο διάστημα. Αναγκάστηκε να φύγει λόγω ελονοσίας που είχε πέσει και είχε αποδεκατήσει και τη δική του τη συνοδεία. Επέστρεψε νομίζω μετά από 2-3 χρόνια και σχεδίασε αυτά που είχε δει. Έτσι λοιπόν υπήρχε μία αρχή στην περιοχή εδώ των Εγών. Αργότερα ήρθε το 1938 ο Κωνσταντίνος Δρομέος, ο καθηγητής αρχαιολογίας, με φοιτητή τότε τον, ή βοηθό του, δεν θυμάμαι ακριβώς, τον Μανώλη Ανδρόνικο. Ακολούθησε ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος και μετά ανέλαβε στην περιοχή εδώ σαν καθηγητής των ανασκαφών ο Μανώλης Ανδρόνικος. Ήταν έργο μία ζωής. Από το 1938 έως σχεδόν το θάνατό του ήταν στην περιοχή μας. Ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος γεννούσε ανάμεσά μας. Και βέβαια αυτό που κέντριζε το ενδιαφέρον του και την περιέργειά του ήταν η μεγάλη τούμπα που βρισκόταν στο κέντρο του χωριού. Και δικαιώθηκε τελικά με την ανακάλυψη όλων των ανθρώπων. Νίκο, το σήμερα στην Περγίνα. Αναφερθήκαμε στο χθες, θα αναφερθούμε λίγο στο παρόν. Λοιπόν, σήμερα στην Περγίνα γίνονται δύο πολύ μεγάλα έργα. Βρίσκονται ήδη. Το ένα έχει ήδη ξεκινήσει και πιστεύω σε 2 χρόνια θα έχει τελειώσει. Είναι η αναστήλωση του ανακτόρου. Και το άλλο είναι το σημαντικό γεγονός, είναι ότι σε λίγες μέρες μας ενημέρωσαν ότι θα ξεκινήσει η ανέγερση του Μουσείου της Βεργίνας, όπου θα μπουν τα υπόλοιπα ευρήματα που έχουν βρεθεί από τις ανασκαφές και είναι πάρα πολλά. Επίσης θα ήθελα να πω ότι ο τουρισμός συνεχίζει, έχουμε πολλούς τουρίστες, πάρα πολλούς από τουρίστες, όλο τον κόσμο. Από όλο τον κόσμο. Φέτος ήρθαν και άνθρωποι από άλλες περιοχές, όπως παραδείγματος χάρη Δανοί, Μεξικάνοι, Αργεντινοί, έχουν έρθει στην περιοχή μας εκτός των άλλων Ευρωπαίων. Αυτό όμως που λείπει στην περιοχή μας και είναι αίτημα και της Βεργίνας αλλά και του Δήμου Βέρειας και ολόκληρης της περιοχής, είναι ένας σωστός δρόμος που θα συνδέει την Βέρεια με τη Βεργίνα. Αυτό
το χάλι που ζούμε καθημερινά με στενούς δρόμους, να μην μπορούν να μετακινηθούν εύκολα οι τουρίστες, να μην μπορούν να μετακινηθούν εύκολα οι κάτοικοι της περιοχής από τη Βεργίνα προς Βέρεια και το αντίστροφο, δεν μπορεί να συνεχιστεί για ένα σοβαρό κομμάτι του τουρισμού που θέλουμε να κάνουμε. Πρέπει οπωσδήποτε να γίνει ένας σωστός δρόμος. Κάτι τόσο απλό και κάτι το οποίο δεν έχει γίνει τόσο πολλά χρόνια. Και επίσης θα έλεγα να γίνει καλύτερη προβολή και να τονιστεί, εδώ είναι ο τόπος που έζησε ο Μέγας Αλέξανδρος. Γιατί πολλοί ψάχνουν για τον Μέγα Αλέξανδρο και δυσκολεύονται να βρουν τον τόπο. Τον κρύβουν. Βεβαίως. Και χαρακτηριστική είναι η φράση, και να κλείσουμε με αυτό, είναι η φράση που είπε ένας Εβραίος καθηγητής πανεπιστημίου πριν από περίπου 3 μήνες, 4, τον άκουσα και εγώ ο ίδιος, που ζητούσε πληροφορίες για το χώρο και είπε εδώ στους υπεύθυνους: γιατί μας κρύβεται τον Αλέξανδρο? Ήρθαμε, λέει, στην Ελλάδα και δεν μας ενημέρωσε κανείς, ούτε σε Φυλάδη ούτε πουθενά, ότι υπάρχει εδώ αυτό το μνημείο. Και μόνοι μας, κάποιος μας πληροφόρησε και ήρθαμε μόνοι μας εδώ και διαπιστώσαμε ότι είναι ένας από τους σπουδαιότερους, αν όχι ο σπουδαιότερος αρχαιολογικός χώρος στην Ελλάδα. Γιατί μας κρύβεται λοιπόν τον Αλέξανδρο? Νίκο, δεν μένει παρά να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για την ξενάγηση και για όλα αυτά τα πολύ ενδιαφέροντα τα οποία μας είπες σήμερα. Ευχαριστώ πολύ.